Στο σημερινό Ευαγγέλιο είδαμε τον Χριστό να πλησιάζει τους μελλοντικούς μαθητές Του στην καθημερινότητά τους, την ώρα δηλαδή που ασκούσαν το επάγγελμά τους. Ο Χριστός ζητάει από τον Πέτρο, μιας και είχε μαζευτεί ένα μεγάλο πλήθος, να ανέβει στο πλοιάριό του για να διδάξει απέναντι στους ανθρώπους. Ο Πέτρος με μεγάλη χαρά δέχεται αυτή την πρόσκληση του Κυρίου. Αμέσως μετά την ομιλία, ο Χριστός ζητάει αυτή τη φορά από τον Πέτρο και από τους υπόλοιπους μαθητές ένα περίεργο πράγμα. Τους ζητάει να πάνε να ρίξουν τα δίχτυα τους σε ένα μέρος στη θάλασσα, όπου όλο το βράδυ προσπαθούσαν να πιάσουν έστω και ένα ψάρι χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Ο Πέτρος, όπως είναι λογικό, γιατί ήταν ένας έμπειρος ψαράς και ήξερε καλά τη δουλειά του, στην αρχή λίγο νευρίασε και δυσανασχέτισε απέναντι στον Χριστό και του είπε πως όλο το βράδυ προσπαθούσαμε να πιάσουμε ψάρια και δεν είχαμε κανένα αποτέλεσμα. Όμως στη συνέχεια λέει τη φράση κλειδί. Λέει ότι εφόσον όμως, Κύριε, το λες εσύ, εμείς θα υπακούσουμε και θα πάμε να ρίξουμε τα δίχτυα μας. Και όπως γνωρίζουμε, το αποτέλεσμα ήταν εκπληκτικό. Τα δίχτυα γέμισαν και μάλιστα σε τέτοιο σημείο που οι μαθητές αδυνατούσαν να τα σηκώσουν. Έκπληκτος ο Πέτρος από αυτό το θαύμα, μας λέει το Ευαγγέλιο ότι φοβήθηκε, δηλαδή σεβάστηκε τον Κύριο και επειδή ακριβώς είχε συναίσθηση της κατάστασής του και της αμαρτωλότητάς του, ζητάει από τον Κύριο να απομακρυνθεί από κοντά του, διότι ένιωθε ανάξιος να βρίσκεται στο πλάι του Χριστού. Ο Κύριος όμως για ακόμη μια φορά τον εντυπωσιάζει και τι του λέει. Λέει όχι, δεν θα φύγω, αλλά από εδώ και πέρα εσένα και τους υπόλοιπους μαθητές θα σας καταστήσω αλληλείς των ανθρώπων. Αυτή λοιπόν είναι μια απλή ιστορία που ακούσαμε σήμερα, αλλά έχει πάρα πολλά νοήματα και για μας τους σύγχρονους χριστιανούς. Το πρώτο πράγμα στο οποίο αξίζει να σταθούμε είναι το ποιους επιλέγει ο Χριστός για να κάνει μαθητές Του. Είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι δεν πλησιάζει κάποιους μορφωμένους και επιφανείς ανθρώπους, δεν πλησιάζει κάποιους σπουδαίους και μεγάλους, αλλά πλησιάζει απλούς, καθημερινούς, αγράμματους αλληλείς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και φυσικά το εκπληκτικό ποιο είναι? Η πίστη και η υπακοή του Πέτρου. Βλέπουμε ότι ο Πέτρος, αν και ήταν έμπειρος ψαράς, αν και ήξερε καλά τη δουλειά του, εντούτοις εμπιστεύθηκε την άποψη του Χριστού, εμπιστεύτηκε την εντολή του Χριστού και έκανε υπακοή. Ποια υπακοή? Να πάει να ρίξει τα δίχτυα του σε ένα σημείο που πάλευε όλο το βράδυ για να έχει έστω και ένα μικρό αποτέλεσμα. Ο Πέτρος πολύ εύκολα θα μπορούσε να πει το εξής. Μα καλά, πού ξέρεις εσύ από ψάρεμα? Ποιος είσαι εσύ που θα μας μάθεις τη δουλειά μας? Ποιος είσαι εσύ τώρα που έρχεσαι εδώ και μας λες να ξετυλίξουμε πάλι τα δίχτυα και να πάμε να ταλαιπωρηθούμε πάλι, να βασανιστούμε πάλι για να μην πιάσουμε απολύτως τίποτα? Κι όμως ο Πέτρος υπακούει σε αυτό τον παράδοξο, σε αυτό τον περίεργο λόγο του Κυρίου, αν και είχε μεγάλη πείρα, μεγάλη εμπειρία. Πολλές φορές, ξέρετε, και σε εμάς, στη δική μας ζωή, η πείρα μας, οι εμπειρίες δηλαδή που έχουμε αποκομίσει στη ζωή μας, μπορεί να μας οδηγήσουν πολύ εύκολα στο άγχος και στην απόγνωση. Ο Χριστός όμως σήμερα, μέσα από αυτό το Ευαγγέλιο που ακούσαμε, έρχεται να μας δείξει κάτι πολύ σημαντικό. Ότι για να μπορέσουμε να σχετιστούμε μαζί Του, για να μπορέσουμε να κερδίσουμε αυτή τη μοναδική και αληθινή σχέση με το πρόσωπό Του, είναι σημαντικό να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε την εμπειρία μας, να ξεπεράσουμε την πείρα μας, να ξεπεράσουμε τα δεδομένα μας, για να μπορέσουμε να συναντήσουμε το πρόσωπό Του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι στη πνευματική ζωή, να ανατρέψουμε τα δικά μας δεδομένα για να μπορέσουμε να βιώσουμε την πραγματική ζωή. Ο Χριστός μας καλεί να τολμήσουμε να κάνουμε υπακοή, να τολμήσουμε να ακούσουμε ακόμη και αυτά τα παράδοξα πράγματα τα οποία μας ζητάει. Γιατί χωρίς αμφιβολία ήταν παράδοξο αυτό που ζήτησε από τους μαθητές, να ξετυλίξουν και πάλι τα δίχτυα τους και να μπουν σε μια δύσκολη διαδικασία. Η αρχή όμως της πνευματικής ζωής είναι αυτό το πράγμα.
όσο πιστεύουμε, όσο συνεχίζουμε να επιμένουμε να πιστεύουμε στις δικές μας δυνάμεις, στη δική μας πείρα, στη δική μας εμπειρία, τόσο περισσότερο θα μένουμε άγευστοι από την αγάπη και από το έλεος του Θεού. Η σχέση μας πότε ξεκινάει? Η σχέση μας ξεκινάει όταν μπορέσουμε και υπακούσουμε ακόμη και στα τρελά πράγματα τα οποία μας ζητάει ο Θεός. Σε αυτά τα παράδοξα πράγματα, σε αυτά τα αντιφατικά. Και μάλιστα αυτό που είναι το πιο σημαντικό, ό,τι και αν συμβεί, ό,τι και αν λάβει χώρα στη ζωή μας, να μην μας πιάσει η απελπισία και η απόγνωση. Ο Ιερός Χρυσόστομος λέει κάτι εκπληκτικό. Λέει ακόμη και ο ίδιος ο Χριστός να εμφανιστεί μπροστά σου και να σου πει ότι δεν έχεις καμία ελπίδα σωτηρίας, να μην τον πιστέψεις. Γιατί ακόμη και ο ίδιος ο Χριστός πολλές φορές μπορεί να αλλάξει την γνώμη του. Η εμπιστοσύνη, λοιπόν, είναι η βάση της πνευματικής ζωής. Αλλά να εγγραφεί επίσης είναι σημαντικό και στην καρδιά μας αυτός ο λόγος που ακούσαμε σήμερα από τον Απόστολο Πέτρο. Αφού το λες εσύ, Κύριε, εγώ θα υπακούσω και θα κάνω αυτό το οποίο μου ζητάς. Αφήνει τη λογική του ο Πέτρος, αφήνει την εμπειρία του και αφήνεται σε αυτό το μεγαλείο της αγάπης και του ελέους του Θεού. Αυτή η κρίσιμη στιγμή θα έρθει κάποια στιγμή στη ζωή σε όλους μας. Αυτή η κρίσιμη στιγμή που καλούμε να αποφασίσω ανάμεσα σε δύο πράγματα. Ανάμεσα στον εαυτό μου, στην εμπειρία μου, στα δεδομένα μου και στην ιδιοτέλειά μου και από την αντίπερα όχθη έχω να επιλέξω αν θα αφεθώ σε αυτό το μεγαλείο της αγάπης και της χάριτος του Θεού. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο που μας αποκαλύπτει το σημερινό Ευαγγέλιο είναι πάλι η στάση του Αποστόλου Πέτρου. Είδαμε πως όταν έγινε το θαύμα με τη μεγάλη ψαριά, ο Απόστολος Πέτρος έμεινε έκθαμβος και έκπληκτος από αυτό το γεγονός. Και τι λέει? Λέει «Φύγε από κοντά μου, Κύριε, διότι είμαι ανάξιος να στέκομαι στο πλάι σου». Η αίσθηση της κατάστασής του, η αίσθηση της αμαρτωλότητάς του. Να λοιπόν, ποιο είναι το χαρακτηριστικό εκείνο γνώρισμα του πνευματικού αλλά και του ταπεινού ανθρώπου. Το χαρακτηριστικό του ταπεινού ανθρώπου είναι ακριβώς αυτή η αίσθηση της έκπληξης και του φόβου, δηλαδή του σεβασμού, όταν συμβαίνει ένα θαυμαστό και εκπληκτικό γεγονός στη ζωή του. Εμείς πολλές φορές οι χριστιανοί σήμερα πέφτουμε σε μια παγίδα και σε μια πλάνη. Όταν γίνεται ένα θαυμαστό γεγονός στη ζωή μας, όταν βιώνουμε δηλαδή ένα θαύμα και μια ενέργεια του Θεού στη ζωή μας, τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή? Νιώθουμε μια ικανοποίηση, νιώθουμε μια ευχαρίστηση ότι κάποιοι είμαστε. Και τι κάνουμε? Τρέχουμε να το διαφημίσουμε και να το πούμε εδώ και εκεί. Αυτό όμως είναι μια πλάνη, διότι τι πιστεύουμε εκείνη τη στιγμή? Εκείνη τη στιγμή πιστεύουμε, εφόσον νιώθουμε ευχαρίστηση, ότι αυτό που μας έδωσε ο Θεός το αξίζαμε. Ότι το αξίζαμε και μας το έδωσε ο Θεός. Ο Απόστολος Πέτρος όμως τι κάνει? Ήξερε πως δεν το άξιζε αυτό το θαύμα που βίωσε. Είχε αίσθηση της κατάστασής του, είχε επίγνωση της αμαρτωλότητάς του και δεν μπορούσε να χωρέσει ο νους του ότι αποκαλύπτονται μπροστά στα μάτια του τέτοια μεγαλεία. Από τη στιγμή λοιπόν που πιστεύουμε ότι το αξίζουμε αυτό που μας συμβαίνει, εκεί απευθείας χάνουμε το παιχνίδι, μπορούμε να πούμε, τις σχέσεις μας με το Θεό, της πνευματικής μας ζωής. Και αυτό, ξέρετε, φαίνεται και στην καθημερινότητά μας. Ο πραγματικά πνευματικός άνθρωπος, ο άνθρωπος του Θεού, δεν έχει θυμό, δεν έχει οργή, δεν έχει ανάγκη της διαφήμισης, δεν έχει ανάγκη από την τιμή και από τη δόξα του κόσμου, αλλά ένα πράγμα θέλει, να μπορεί να είναι ειρηνικός με όλους τους ανθρώπους, και με τον εαυτό του, αλλά και με τον πλησίον του. Και το τρίτο και τελευταίο στοιχείο στο οποίο αξίζει να σταθούμε και με αυτό θα ολοκληρώσουμε, είναι αυτό που συμβαίνει στο τέλος. Βλέπουμε ότι οι μαθητές τι κάνουν? Τα αφήνουν όλα και ακολουθούν τον Χριστό και γίνονται οι μελλοντικοί μαθητές και Απόστολοι. Εδώ ποιο είναι το αξιοσημείωτο πράγμα? Το αξιοσημείωτο πράγμα είναι ότι οι μαθητές
Δεν μπαίνουν σε διαπραγμάτευση, δεν μπαίνουν σε αναλύσεις, δεν μπαίνουν σε κουβεντούλες. Μόλις ο Χριστός τους δίνει την εντολή να τον ακολουθήσουν, τα αφήνουν όλα. Δεν έχουν ούτε να πούν κάτι, ούτε να προσθέσουν κάτι, ούτε να εξηγήσουν κάτι. Τα αφήνουν όλα και τον ακολουθούν. Αυτό έχει να πει πάρα πολλά για μας. Εμείς σήμερα έχουμε φτιάξει μια δική μας πίστη, όπου τα πράγματα θέλουμε να τα φέρνουμε στα μέτρα μας. Τι λέμε? Θα πάω με τον Θεό, αλλά θέλω κάτι να κερδίσω. Πρέπει να δω τι θα χάσω, τι θα κερδίσω, τι θα θυσιάσω, γιατί θέλω να βγω κερδισμένος. Βλέπετε πόσο ανώριμοι είμαστε οι χριστιανοί σήμερα στην πνευματική μας ζωή. Θέλουμε τα πάντα να τα έχουμε υπολογισμένα. Θέλουμε όλα τα πράγματα να τα έχουμε σχηματισμένα σύμφωνα με τη δική μας λογική. Να χάσουμε κάτι, εντάξει, αλλά θέλουμε πάντα, μα πάντα να κερδίσουμε και κάτι για να μην βγούμε ζημιωμένοι. Οι μαθητές όμως μας δείχνουν αυτό που είναι ίσως το πιο εκπληκτικό, ότι το σημαντικότερο πράγμα είναι η διάθεση που έχουμε για σχέση με τον Χριστό, η διάθεση της πλήρους αφοσίωσης προς το πρόσωπό Του. Η σειρά λοιπόν, για να οδηγηθούμε, όπως είπαμε, σε αυτή την πνευματική ορίμανση, διότι πάσχουμε σήμερα οι χριστιανοί, η σειρά είναι αυτή που μας αποκαλύπτεται σήμερα. Η πίστη και η υπακοή του Πέτρου, η ταπείνωση του Πέτρου, η συναίσθηση της αμαρτωλότητάς μας και στο τέλος το γεγονός ότι τα άφησαν όλα και τον ακολούθησαν. Και ο Χριστός τους κάνει και το δώρο Του. Ποιο είναι το δώρο? Τους καθιστά αλληλείς των ανθρώπων. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας, αν θέλουμε και εμείς πραγματικά να αλλιεύουμε ανθρώπους, δηλαδή να γίνουμε παιδαγωγοί των ανθρώπων, καθοδηγητές των ανθρώπων, δεν θα το πετύχουμε ούτε μόνο με το διάβασμα, ούτε μόνο με τη μελέτη, ούτε μόνο με τη δουλειά με τον εαυτό μας. Αυτά είναι σίγουρα σημαντικά, πάρα πολύ σημαντικά. Αλλά το μείζον κομμάτι είναι να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα στην καρδιά μας αυτούς τους τρεις σημαντικούς λόγους που ακούσαμε σήμερα. Η πρώτη ποια ήταν? Ότι αφού το λες εσύ, Κύριε, εγώ θα υπακούσω. Η δεύτερη φράση ποια ήταν? Φύγε από μένα, Κύριε, γιατί είμαι αμαρτωλός. Και η τρίτη φράση, τα άφησαν όλα και τον ακολούθησαν. Όταν μπορέσουμε και τα κάνουμε βίωμα αυτά τα πράγματα, τότε πραγματικά θα βιώσουμε αυτή την πνευματική ορίμανση. Μια πνευματική ορίμανση που θα μας οδηγήσει στο ζητούμενο, να γίνουμε κι εμείς αλληλείς των ανθρώπων.